Ρωσόπουλου. Κάτι που δεν έγινε και τώρα βέβαια. Αυτός είναι ο Φίλιππας λοιπόν. Για να δούμε το Φίλιππα. Και έχει κρατήσει το πέρασμα για να πάρει το... Μόλις ενημερώθηκα από το κοντρόλ ότι είναι 18 χρονών. Πάμε να τον χειροκροτήσουμε λίγο δυνατά. Πολύ ωραίος. Για να δούμε τη μεταφορά του. Ήπιος στη μεταφορά, μικρές διορθώσεις. Άλλη μια ήπια μεταφορά, δεν έχει πολύ απότομες μεταφορές, εκεί είναι και όλη η δυσκολία. Τη μάχη με τον Ασλάνη. Πρέπει να πούμε ότι δεν πρέπει να φύγει. Εδώ παίζει να βγει δεύτερος μόνος του. Αλλά ο Νικόλας είναι εγγύηση. Κοιτάξτε εδώ πέρασμα, κοιτάξτε γωνίες, μεταφορές βάρους. Γκάζι πραγματικά εντυπωσιακός, πάρα πολύ γρήγορα. Μένει αυτός από κάτι. Δεν καθαρίζεται ποτέ. Τα ισιώματα εδώ. Τα ισιώματα είναι λοιπόν ένα δείγμα ότι έχει χάσει τον έλεγχο του αυτοκινήτου, έχει ισιώσει στο... Για να δούμε λοιπόν Γελαδάς για το πέρασμά του. Ο Βέο της Ελλάδας. Με την κορολάρα. Πάρα πολύ. Μεταφορά τέρμα. Τέρμα ο Χατζαράς. Ένα πέρασμα για εσάς. Πάμε ένα χειροκρότημα δυνατό. Για να δούμε τη μεταφορά τους. Έχουν απόσταση τα δύο αυτοκίνητα. Πιέζει σε όλο το πέρασμα. Ένα δυνατό χειροκρότημα για αυτό το Μόνη τις σημαίες, σοκιά. Στην επίθεση λοιπόν το ε30. Που μπροστά έχει δώσει τον ρυθμό. Είναι λίγο καλύτερος νομίζω, έχει μεγαλύτερες γωνίες. Για τον Ανδρέα Μιχάλη. Πάμε ένα χειροκρότημα δυνατό λίγο να ανέβει. Πάντως ο Δρούγας έχει ανοίξει την απόσταση από τον Ανδρέα Μιχάλη. Εδώ πλησιάζει, πιέζει, πολύ ωραίο πέρασμα και αυτό πολύ δυνατό χειροκρότημα. Αργούν λίγο εδώ, παίρνουν τη φόρα τους, ο Ξύστρας λοιπόν είναι μπροστά στην επίθεση, ο Φοράδης, για να το φιλήσω. Πολύ ωραίο πέρασμα από τον Ξύστρα μπροστά. Έχει κάποιες μικρές διορθώσεις εδώ, προσπαθεί να ακολουθήσει ο Φοράδης. Για να δούμε την επίθεση ο Ξύστρας. Θα ξυστά. Και όμως και από νωρίς ένα χειροκρότημα θέλω πραγματικά. Πινάκης μπροστά και Λιακόπουλος πίσω.
απόσταση εδώ ο Ζελιμπινάκης, σταθερές γωνίες, ωραίο πέρασμα και από τους δύο οδηγούς, με τον Ζελιμπινάκη να δυσκολευτεί να βρει το πέρασμα πίσω από τον Διακόπουλο. Για να δούμε, θα πιέσει από νωρίς. Εδώ στην κατηφορική αριστερή, μεταφορά βάρους σε δεξιά για να ολοκληρώσουν εδώ το πέρασμα. Δυνατό χειροκρότημα θέλω για τους δύο. Καυτό πέρασμα. Έχουν μια διαφορά, για να δούμε τι λένε. Το λέμε και στην επίθεση ο Τρούπας. Για να δούμε. Sudden death λοιπόν η διαδικασία, ένα πέρασμα επανάληψη, δικαίωμα των κριτών για να αποφασίσουν ξεκάθαρα ποιος έχει το πλεονέκτημα για να περάσει. Το Τρούμπα προσπαθεί περισσότερο αυτή τη φορά. Για να δούμε, ο Ασλάνης δεν πάτησε, τώρα αρχίζει να πατάει. Ακολουθεί ο Μπατάκ, πιέζει, κοιτάξτε εδώ, πιέζει από το και κρατιέται. Πάρα πολύ ωραία εδώ, μικρές γωνίες από τον Μπατάκ, όμως ο Ασλάνης βγαίνει εκτός διαδρομής και ο Μπατάκ ανοίγεται για να συνεχίζει τριφτάροντας. Αρρώστια! Πάμε λοιπόν για τη μάχη, Χατζαράς μπροστά στην άμυνα, Ζελιμπινάκης επιτίθεται. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Ζελιμπινάκης μένει από πίσω. Κρατιέται, πάρα πολύ ωραίο πέρασμα μπροστά από το Χατζαρά. Κάνε κίνηση και βγαίνουν τώρα στην ευθεία και φτάνουν στην κορία να πατάνε τέρμα γκάζι. Για να δούμε την επίθεση. Μικρό λάθος εκεί για τη μεταφορά βάρους, γιατί μπήκε πάρα πολύ μέσα και ολοκληρώνεται το πέρασμα εδώ. Τεχνική στην οδήγηση και τώρα ο Τσακαράκης θα είναι μπροστά να δώσει το ρυθμό. Φοράδης πίσω στην επίθεση, για να δούμε. Πλησιάζει ο Φοράδης, λάθος εδώ και δύο ρόδες έξω από το Φοράδη. Θα δώσει το ρυθμό, θα αμυνθεί. Επίθεση από τον Τσακαράκη. Βήματα μέχρι τα πρωταθλήματα. Για να δούμε τώρα, εδώ έχει ανοίξει η απόσταση από την αρχή. Τάσος Χάρτας. Λίγο πίσω ο Δημητρόπουλος, συνεχίζει σταθερά ο Χάρκας εδώ με πάρα πολύ μεγάλες γωνίες στο κατηφορικό κομμάτι. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα από τον Τάσο, αποτελεσματική. Ανάλογα βέβαια και με ποιο τρέχει είναι, γι' αυτό λέμε ότι χρειάζεται και πολύ μυαλό. Πάμε όμως να δούμε τι θα κάνει ο Χάρκας τώρα πίσω. Δύσκολο το έργο του, καθώς πρέπει να κρατήσει και να καταφέρνει. Παρατηρήστε εδώ πόσο κοντά έρχονται τα δύο αυτοκίνητα. Μικρές διορθώσεις πίσω από το Χάρκα, αλλά μένει εκεί που πρέπει για να ολοκληρώσει ένα επιτυχημένο πέρασμα. Πάρα πολύ δυνατό. Για να το δούμε εδώ. Χρυσανθόπουλος στην άμυνα μπροστά, στην επίθεση Ανδρέας Μιχάλης και από νωρίς πλησιάζει. Από τον Χρυσανθόπουλο μπροστά, για να δούμε πώς θα πιέσει. Κι άλλο λάθος, ο Χρυσανθόπουλος διορθώνει στα τιμόνια.
Ενώ ο Ανδρέας Μιχάλης λοιπόν κατάφερε να πάρει το πλεονέκτημα έστω και μικρό στην επίθεση και τώρα βρίσκεται στην άμυνα. Για να το δούμε από νωρίς. Ωραίος εδώ και στη μεταφορά, ήταν λίγο ήπιος. Πολύ σταθερά τιμόνια από τον Ανδρέα Μιχάλη. Διορθώνει, έχουν ξανά στην άμυνα. Πατάκ στην επίθεση πίσω. Και ο Πατάκ στην επίθεση είναι πολύ καλός. Για να δούμε. Κοιτάξτε από νωρίς εκεί πως πιέζει. Ο Πατάκ είναι καλός. Τρομερές γωνίες, ωραία μεταφορά βάρους. Πλησιάζει ο Πατάκ. Πολύ ωραίος, ανοιχτός στο τελευταίο κομμάτι ο Χάρκας. Δυνατό χειροκρότημα. Μικρό πλεονέκτημα, πάρα πολύ μικρό πλεονέκτημα από τον Χάρκα μέχρι στιγμής. Για να δούμε, πατάνε τερμαγκάζει λίγο αργά. Προσπαθεί να γίνει γραμμή ο Τάσος. Πάρα πολύ κοντά, κοιτάξτε τη μεταφορά, Ρούσια. Η απόσταση μεταξύ τους ήταν εξαιρετικά μικρή. Πολύ καλή. Κρατιέται ο Τάσος. Να παραμένει στο Τσιλιμπόνι. Δεν είναι βέβαια πολύ μεγάλο, αλλά θα δούμε τώρα. Για να δούμε λοιπόν. Λεοντής στην άμυνα, Τσιλιμπόνης επιτίθεται. Πιστά πίσω από το Λεοντή. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Τι ωραία. Ένα δυνατό κύριο. Είναι στην ευθεία. Ωραίος για να δούμε τη μεταφορά εδώ όλοι. Αρρώστια. Αρρώστια το πέρασμα και ο Τσαγκαράκης βγαίνει εκτός. Τάσος Χάρκας στην επίθεση, δεν ακούω! Και το προλαβαίνει εδώ στη μεταφορά, κοιτάξτε αρρώστια το Τσαγκαράκη! Το μεταξύ το να λέμε όριμο το Τσιλιμπόνι, όσοι το ξέρουν. Για να δούμε, Χατζαράς μπροστά, Τσιλιμπόνης από νωρίς πιέζει! Άνοιξε την απόσταση εδώ ο Χατζαράς. Θα δούμε όμως τώρα πως θα απαντήσει στην άμυνα Τσιλιμπόνης. Επιτίθεται ο Χάρκας. Ωραία ίσως από Τσιλιμπόνη. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Λοιπόν, στο μεγάλο τελικό DCG και Πανελλήνιο πρωτάθλημα, Χατζαράς μπροστά στην επίθεση, Χάρκας και πάρ' το λίγο! Για να δούμε τη μεταφορά βάρους! Λάθος το Χάρκα και πάλι! Και πιέζει εκεί στο... Ξεκινάμε, πάμε λίγο βασαρία να ακούσω! Χάρκας μπροστά, Χατζαράς στην επίθεση! Απίστευτο πέρασμα! Απίστευτο πέρασμα! Τάσος Χάρκας μπροστά, αρρώστια! Κοιτάξτε! Ξεκινάει και το δεύτερο πέρασμα του Σάντεντεφ. Χατζαράς μπροστά, Τάσος Χάρκας στην επίθεση. Για να δούμε. Πιέζει από νωρίς εκεί ο Χάρκας.